Δικιά μου η παρατήρηση. Απογοητεύτηκα. Θα πούμε πιο ευθυτενή. οι γυναίκες, το ωραίο φίλο. Για το λόγο να μπει. Τι κάνετε καλά? Θέλουμε να μας πείτε πώς ήταν η θάλασσα, πώς σας φάνηκε το νερό και ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε με αυτή τη συμβολική φαντασμική μας. Πολύ δροσερή η θάλασσα. Απλά βγήκα γρήγορα γιατί οι αρκούδες δεν κάνουν μπάνιο. Το μήνυμα που θέλω να στείλω είναι ότι ό,τι προσωπικές αντιπαραθέσεις και να υπάρχουν, η πόλη είναι πάνω από όλους. Και ο Βόλος μας σε αυτές τις στιγμές δεν χρειάζεται δυσφήμιση. Η θάλασσα λοιπόν του Παγασιτικού είναι πεντακάθαρη, όπως αποδείχθηκε και περίτρανα από τις αναλύσεις. Η παρουσία μας εδώ επιβεβαιώνει αυτό το πράγμα. Το μόνο κίνδυνο έχει η θάλασσα του Παγασιτικού είναι από τους βρωμιάριδες αυτούς, οι οποίοι τις τελευταίες ημέρες προσπαθούν να δυσφημίσουν την πόλη μας και καλό θα κάνουν να μείνουν μακριά από τον Παγασιτικό, να παραμείνουν στα βρώμικα σπίτια τους και να αφήσουν την πόλη ήσυχη στους φιλόξενους βολιώτες αλλά και στους τουρίστες που θέλουν να έρθουν.